Κλείνω την εκπομπή με ένα βιβλίο το οποίο νομίζουν θα μου δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Εμένα κανένα πρόβλημα δεν θα μου δημιουργήσει. Γιατί? Διότι πριν ασχοληθώ με αυτά έλυσα οτιδήποτε είχε σχέση με προβλήματα. Και φυσικά δεν φοβούμαι ούτε εξαγοράζομαι. Άλλοι μπορούν να φοβηθούν και να με πιέσουν, άλλοι μπορούν να φοβηθούν και να κάνουν πλάγιες ενέργειες εναντίον μου. Εμένα δεν με ενδιαφέρει. Σε 1400 σελίδες λέω αυτά τα οποία τα στηρίζω και τα αποδεικνύω με στοιχεία. Και αν κάνουν όπως έκαναν μία δικαστική ενέργεια εναντίον μου, απήντησα με 11 δικαστικές ενέργειες. Εντάξει, οι Εβραίοι όλη η αλήθεια. Είναι ένα βιβλίο το οποίο σας το συνιστώ ενθέρμως. Δυστυχώς είναι ακριβό, διότι είναι 1400 σελίδες μεγάλου μεγέθους. Τα άλλα είναι μικρά, μικρού μεγέθους και είναι φθηνά. Πάντως πρέπει οπωσδήποτε μέσα στη βιβλιοθήκη σας να έχετε βιβλία τα οποία είναι αναθεωρητικά, βιβλία τα οποία δεν μπορείτε να βρείτε εύκολα και το σπουδαιότερο όλων, βιβλία τα οποία γράφουν ελεύθερα την αλήθεια. Η ελευθερία και η αλήθεια είναι δύο έννοιες στις οποίες πιστεύει ο άνθρωπος εάν πράγματι αξίζει να λέγεται άνθρωπος. Ευχαριστώ.